Είπαμε πριν από λίγο, είχαμε μια νέα δήλωση Τραμπ, ο οποίος στην ουσία προετοιμάζει για εξελίξεις. Πάμε στον ανταποκριτή μας στις ΗΠΑ, τον Δημήτρη Φιλιππίδη. Τι είπε ο Αμερικανός Πρόεδρος, Δημήτρη? Αντώνη, κυρίες και κύριοι, ο Αμερικανός Πρόεδρος πριν από λίγη ώρα ευχήθηκε καλή τύχη στον Αγιατολάχ Αλί Χαμενεή, λέγοντας ότι η διαπραγμάτευση που είχε 60 μέρες δεν πήραν την ευκαιρία οι Ιρανοί, και έκλεισε τις δηλώσεις του, τις πιο πρόσφατες, λέγοντας καλή τύχη. Την ίδια στιγμή υπάρχει μια πολύ σημαντική πληροφορία, η οποία λέει ότι επειδή υπάρχει ενημέρωση για ενδεχόμενο χτύπημα των Ιρανών σε αμερικανικές βάσεις, τόσο στο Μπαχρέιν, ότι επειδή υπάρχει ενημέρωση για ενδεχόμενο χτύπημα των Ιρανών σε αμερικανικές βάσεις, τόσο στο Μπαχρέιν όσο και στο Κατάρ, δόθηκε εντολή πριν από λίγη ώρα να απομακρυνθούν όλα τα αμερικανικά αεροσκάφη από αυτές τις δύο βάσεις με άγνωστο προορισμό, ούτως ώστε να μην κινδυνεύσουν, καθώς γνωρίζουμε ότι δεν είναι το ίδιο καλά προφυλαγμένες οι βάσεις, όπως για παράδειγμα είναι το Ισραήλ. Την ίδια στιγμή υπάρχει μια πληροφορία ακόμα, Αντώνη, πολύ σημαντική. 3 ιρανικά αεροσκάφη πιθανότατα μεταφέρουν στελέχη της κυβέρνησης και πιθανότατα να πρόκειται για διαμεσολαβητική ομάδα. Αυτό βγήκε πριν από λίγο. Και να κλείσουμε λέγοντας ότι δημοσίευμα, το New York Times, δηλώνει σήμερα ότι οι Ισραηλινοί προετοίμαζαν ουσιαστικά την επίθεση στο Ιράν από το Δεκέμβριο. Ένα πολύ προσεκτικό σχέδιο και μια απόφαση η οποία φαίνεται ότι ήταν στο τραπέζι εδώ και περίπου 6 μήνες. Αντώνη. Άρα στην ουσία όλα είναι ρευστά, Δημήτρη. Από τη μία έχουμε προετοιμασίες πυρετώδεις για χτυπήματα και από τις δύο πλευρές, και από την άλλη ίσως μια τελική ελπίδα για διπλωματία, αν ισχύει αυτή η πληροφορία ότι υπάρχει μια διπλωματική αποστολή η οποία επιχειρεί να ξαναξεκινήσει διαπραγματεύσεις. Θα τα δούμε όλα βεβαίως και στην πορεία αν χρειαστεί. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Εν αναμονή τώρα